Καλώς όρισατε στο Survivor. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε τους 10 καλύτερους παίκτες, σύμφωνα με το ποσοστό της επιτυχίας που είχαν στα αθλήματα. Το ποσοστό αυτό υπολογίζεται βάσει των εικόν επί των συμμετοχών. Πριν δούμε όμως τους 10 καλύτερους παίκτες, θα σας αποκαλύψω ποιοι είναι οι 3 χειρότεροι παίκτες για το παιχνίδι. Στην τελευταία θέση είναι η Ελένη από την ομάδα των μαχητών. Στη δεύτερη θέση από το τέλος είναι ο Rapper Bo από την ομάδα των διασύμων, ενώ στην τρίτη θέση από το τέλος είναι ο Κινέζος από τη Θεσσαλονίκη, ο Ρέστης Τσάν. Βλέπουμε δηλαδή ότι στους 3 χειρότερους παίκτες έχουμε 2 άντρες και 1 γυναίκα. Κάτι το οποίο συμβαίνει και για τους 3 καλύτερους. Είναι το μόνο που μπορώ να σας αποκαλύψω. Πάμε να μπούμε στην δεκάδα. Στη 10η θέση, με 9 νίκες σε 17 συμμετοχές και ποσοστό επιτυχίας 53%, βρίσκεται ο Λάμπρος Κούτος. Στην 9η θέση, με 26 συμμετοχές, 14 νίκες και ποσοστό επιτυχίας 53,8%, βρίσκεται η Σόφη Πασχάλη. Στην 8η θέση, άλλος ένας παίκτης από την ομάδα των διασύμων, ο Γιώργος Χρανιώτης, με 14 νίκες σε 25 συμμετοχές και ποσοστό επιτυχίας 56%. Στην 7η θέση, λίγο χαμηλότερα από ό,τι τον περιμένατε, είναι ο Μάριος από την ομάδα των μαχητών, αφού έχει 17 νίκες σε 29 συμμετοχές και ποσοστό επιτυχίας 58,6%. Στην 6η θέση έχουμε ακόμα μία μαχήτρια, είναι η Σάρα με ποσοστό επιτυχίας 60,3%, αφού έχει 17 νίκες σε 28 συμμετοχές. Πριν φτάσουμε στην τελική πεντάδα, να σας υπενθυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe σε περίπτωση που δεν έχετε κάνει. Στην 5η θέση είναι η αθλητικογράφος Ευρυδίκη Βαλαβάνη, έχοντας πετύχει 16 νίκες σε 26 συμμετοχές και ποσοστό επιτυχίας 61,5%. Στην 4η θέση, με 12 νίκες σε 19 συμμετοχές, είναι η τραγουδίστρια Ειρήνη Παπαδοπούλου, αφού έχει σημειώσει ποσοστό επιτυχίας 63,2%. Στην 3η θέση είναι ο πρώην μαχητής και νυν διάσημος Γιώργος Αγγελόπουλος, αφού έχει πετύχει 15 νίκες σε 23 συμμετοχές και έχει ποσοστό επιτυχίας 65,2%. Στη δεύτερη θέση έχουμε την καλύτερη παίκτρια των μαχητών και δεν είναι άλλη από την Ειρήνη Κολιδά. Με ποσοστό επιτυχίας 75% κρατάει επάξια τη δεύτερη θέση. Και στην πρώτη θέση έχουμε τον πιο σημαντικό παίκτη για την ομάδα των διασύμων. Είναι ο Στέλιος Χανταμπάκης με ποσοστό επιτυχίας 77,4%. Στο σημείο αυτό να πω ότι τα ποσοστά αυτά είναι μέχρι τη στιγμή που γυρίζεται το βίντεο, δηλαδή πριν παίξει το επεισόδιο της Κυριακής 5 Μαρτίου. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εάν σας άρεσε αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe, μία κοινοποίηση, αφήστε και ένα σχόλιο αν σας άρεσε το βίντεο και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Πολλά φιλιά!